επαφές και οι ανθρώπινες σχέσεις. Σε ένα κομπιούτερ μπήκαν τα λόγια και οι λέξεις. Άψυχα λόγια σε ένα γυαλί, έχασε ο κόσμος την επαφή. Το μυαλουδάκι κλούβιας έγινε κουρκούτι. Και κάποια μέρα αυτά κραγίδα σκάζει στα μπαρούτι. Σπάς το ρημάδι, κινητό σπάσε και την οθόνη. Στην κοινωνία έξω βγες και πιάσε το τιμόνι. Στην κοινωνία έξω βγες και πιάσε το τιμόνι. Και πιάσε το τιμόνι. Άστα ρε φίλε, τι να σου λέω, είναι για λύπηση η φάση αυτή. Όλοι χαζέψαν σε μια οθόνη, χάθηκε πλέον η επαφή. Ακόμη και έξω όταν θα βγουνε και το καφέ τους πάνε να πιουνε κουβέντα καμία, υπάρχει σιωπή. Χάσαμε φίλε μου την επαφή. Άστα ρε φίλε, τι να σου λέω, είναι για λύπηση η φάση αυτή. Χάσαμε φίλε μου την επαφή. Χάσανε φίλε μου την επαφή. Χάσανε φίλε μου την επαφή. Την επαφή. Κάνει γιορτή όλος ο κόσμος σε ένα γυαλί. Σκυμμένος πάνω χωρίς να μιλά. Τι κάνει ο δίπλα του δεν το ρωτά. Τώρα το AI κάνει γιορτή όλος ο κόσμος σε ένα γυαλί. Σε κόλλα φίλε γρήγορα πριν να το μετανιώσεις. Στην κοινωνία έξω βγες και τις χαρές να νιώσεις. Στην κοινωνία έξω βγες και τις χαρές να νιώσεις. Και τις χαρές να νιώσεις. Και τις χαρές να νιώσεις. Σου λέω, είναι για λύπηση η φάση αυτή. Όλοι χαζέψαν σε μια οθόνη, χάθηκε πλέον η επαφή. Ακόμη και έξω όταν θα βγουνε και το καφέ τους πάνε να πιουνε κουβέντα καμία, υπάρχει σιωπή. Χάσαμε φίλε μου την επαφή.